Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να σπάσετε το Creative Control. Ειδικά αν είστε σε ένα σερβερ που υπάρχουν ranks για τέτοια πράγματα. Ξεκινήσω δείχνοντάς σας για τα φίλτρα ή γενικά τα πάντα σχεδόν μπορούν να γίνουν έτσι. Όπως μπορείτε να δείτε, πίνω, αλλά πίνω τώρα γενικά, αλλά δεν μπορώ να τρέξω. Αυτό είναι πώς για να τρέχω γενικά. Αλλά υπάρχει ένα command, ξέρω εδώ, κοιτάξτε το πάνω που μπορεί να σας βοηθήσει. Να πατήσετε /hat. Για δείξτε μας. Ωραία, το λίγο γιατί έχασα και το ίδιο. /hat. Πήρα κατά λάθος πόσο, δεν πειράζει και αυτό για σπίτι είναι. Και μετά game mode 0. Το split, το pause είναι ό,τι και αν είναι θα μείνει στο κεφάλι σας ουσιαστικά. Και μετά θα το βάλετε στο inventory σας. Και όπως μπορείτε να δείτε θα το βάλω και μπορώ να τρέχω. Τώρα ένα άλλο command με pistons. Ένα παλιό κόλπο. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, πάντως είναι πολύ επιτυχημένο. Sorry. Εδώ βάλουμε ice τώρα. Είναι να βάλετε ένα, όχι, 2, 3 ή γενικά όσα θέλετε pistons στα έτσι και απλά να βάλετε το block που θέλετε για το άτομο που θέλετε που δεν μπορείτε να του δώσετε το items. Αυτό είναι ένα απλό κόλπο για να το βοηθήσετε το πάρει. Απλά θα σπάσω λίγο εδώ πέρα για να δείτε καλύτερα. Κάνετε ένα έτσι, όχι λάθος, ένα. Θα βάλω το μοχλό, δεν ξέρω πώς το φτιάξετε. Κάνετε έτσι. Και επειδή θα γίνει εδώ πέρα το τετραγωνάκι όπως βλέπετε και δεν θα μπορεί να ανοίξει το πίστον, θα πάρετε το κρατό item, θα το βάλετε και θα ανοίξει το μοχλό. Για σπάστε να δούμε. Δεν μιλάει τίποτα creative. Επίσης για να τα πάρεις και όλα στο item, αυτό ήταν πάγος, φυσικά γιατί μπορείς να το πάρεις. Εδώ. Για σπάστε τώρα και Nick. Να, όπως βλέπετε μπορεί να πάρει και το item. Και γενικά μπορείτε ας πούμε... Μισό λεπτό λίγο, ωραία, μπορείτε ας πούμε με το hat γενικά μπορείτε να κάνετε σχεδόν τα πάντα, όπως και με τα pistol. Και να τα δώσετε στον συμπαίχτη σας, γιατί ουσιαστικά σας έχετε game mode 1. Και έτσι μπορείτε να το βοηθήσετε με διάφορους τρόπους. Υπάρχουν και item βέβαια που δεν μπορείτε να το βοηθήσετε, όπως το flint and steel, γιατί αυτό με το creative control απαγορεύεται να το βάλεις και στα χέρια σου. Ο τρόπος για ο τρόπος για να το βάλεις στα χέρια σου είναι να πατάς συνέχεια τους αριθμούς μέχρι τα 9 και σε κάποια φάση θα σου μείνει το flint and steel στο inventory, αλλά δεν θα μπορείς να το κάνεις hack. Γιατί ουσιαστικά είναι bug αυτό. Επίσης, επειδή ο σερβερ απαγορεύει και τα TNT, νομίζω, ναι, απαγορεύει δηλαδή δεν σκάνε. Εγώ ας πούμε δεν μπορώ να το βάλω, το TNT το κρατάω επειδή έβαλα διαφορετικούς αριθμούς συνεχόμενα. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε με game mode 1 είναι να πάρετε εδώ πέρα, που είναι, περάγεις, που είναι το εδώ και αυτό. Και μισό λεπτό να το βρω λίγο αυτό. Και Minecraft με TNT. Minecraft με TNT. Το βάλετε εδώ πέρα. Και όπως θα δείτε ο Nick θα χάσει τώρα λίγο live βέβαια. Ετοίμαστε το Golden Apple. Και έλα κοντά στο λίγο αυτό. Επίσης το ξέχασα αυτό. Το σημαντικό αυτό. Κάνουμε hat. Είναι μαζόχας. Όχι, μην το κάνω αυτό. Λοιπόν. Τώρα θα κάνουμε hat, δεν νομίζω χωρίς hat, τουλάχιστον σε αυτό το server, το έχουν βάλει επιπλέον πράγματα. Λοιπόν, κάνετε game mode 0, το βγάζετε από το hat, το αποστάρετε εδώ πέρα, κάνετε game mode 1, παίρνετε το redstone torch και πουπ, θα κάνει λίγο μπάμα εδώ πέρα ο Nick, όμως δεν θα σπάσει τίποτα. Όπως βλέπετε και ο villager έχασε live. Και το σκυλί μου πάει σκοτώσει το villager. Το αστείο είναι ότι μου έδωσε live. Ουσιαστικά έχεις τον Golden Apple, αλλά από 150 live που έχεις 87 πλέον. Πρέπει κοπλό σκύλο φύγει από εκεί πέρα, δεν θέλει σκύλο, εντάξει δεν βγάζει. Όχι, ο Ζάντορ, καλά δεν βγάζει. Καλά, παίξω σκύλο.
Δηλαδή, αυτά είναι τα σχετικά πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και subscribe. Θα μας βοηθήσει πολύ αυτό. Να κάνουμε και άλλα βίντεο έτσι, και όχι μόνο Minecraft φυσικά. Για όλα τα παιχνίδια γενικώς. Σχεδόν όλα, ναι. Θα βοηθήσατε με ένα subscribe. Ή όπως θέλει, μισό λεπτό στο ζώμι. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Γεια σας.